Μπουχου. Λοιπόν, είχαμε μείνει εδώ στο πλυντήριο. Δεν ξέρω πώς ακριβώς πρέπει να το κάνεις. Παιδιά, πάμε 20 λεπτά να το περάσω. Λοιπόν, πώς κάνεις restart. Restart. Το πιο δύσκολο level. Λοιπόν, πάμε. Εγώ... Έτσι. Πρέπει 3 τρόλες, έτσι. Ναι, φόρτωσα. Φόρτωσα, έκανα βίντεο γρήγορα. Φόρτωση, γιατί μου το βγάζει, μου το βγάζει αυτό. Πρέπει να το πας έτσι. Έτσι. Εντάξει. Έτσι, πιέμε λίγο, ρε. Έτσι, πιέμε λίγο. Μήπως άμα κλείσει τα μάτια του. Πώς πρέπει να το κάνω. Μετά από μισή ώρα το βρήκα. 1, 2. Ναι. Δεν το από YouTube. Λοιπόν, πρέπει να το κάνουμε γρήγορα αυτό. Όχι. Game complete. Θα προλάβουμε να παίξουμε και κάτι άλλο. Ναι. Καλό παιχνίδι, ναι. Δεν θα χρειαστούμε space, μην ανησυχείτε. Παρόλο που είναι acre, θα γίνω μεγάλος χωρίς space. Ακόμα 100 μάζα έχω. Άμα βλέπετε ότι πόσο γρήγορα μαζεύω μάζα. Fuck. Τι κάνεις. Δες πως μαζεύεις μάζα. Βλέπεις, δες τώρα άμα χωριστό θα γίνει. Fuck. Δοκίμασα να με φάει ο τύπος. Ο τύπος ταΐζει. Ναι, φυσικά δεν θα ταΐζει εμένα. Φα. Εγώ σώθηκα. Τι είναι αυτό, ρε! Space! Fuck. Fuck policeman. Πολυτσάγες. Νομίζω ότι έχουμε ένα πρόβλημα. Πολύ μικρό. I'm out of here. Και έχει και άλλα τέτοια mods που εμείς τώρα χωριστούμε. Fuck police, ρε.